Αϊτά. Κάποιος είπε ότι είμαι αξιοθέατο. Πληρώνουν και έρχονται να με βλέπουν. Και έναν μισαρέ πατήτες, δεν είμαι ταξιτζής, δεν θέλω Mercedes, GTA, don't trust anyway. Θέλω μόνο ένα Lexus Elevate και έναν μισαρέ πατήτες, δεν είμαι ταξιτζής, δεν θέλω Mercedes, GTA, don't trust anyway. Θέλω μόνο ένα Lexus Elevate. Έχω μια λευκή ταλίδα έξω, με περιμένει πάλι είναι μουνάρα. Την καβαλάω, τα βράδια τη πάω, την κάνω κομμάτια, την πηγαίνω τάπα. Έβαλα εξάτμιση να με ακούει ο πατέρας της όταν την πηγαίνω σπίτι στα αρχίδια μου. Δεν χαμπαριάζω Χριστό, ούτε ασφαλίτη. Με έχει τρελανεί με τα δυο της μάτια. Έσκασε από Αθήνα στα Λεοπάρ, είναι μες στην κάβλα. Ισιωμένο μαλλί καρφί, είναι μαύρο μάλα. Την ερωτεύτηκα κι αυτήν. Τι να κάνω μάνα. Σε κάθε live σκάω στραβωμένος, μέσα στο τσαντάκι είμαι φορτωμένος. Δίψαμε έτοιμος, θα κάνω μαλά και κοιτάς πολύ φουσκωτέ. Γαμήθηκες με τη μία σου, βγάλω το πιστόλι. Ξέχνα στα κιλά μου και το ύψος μα την Παναγία. Τρίπλα στην τρίπλα, ρώσα το Ροναλντίνιο. Αλφα πηχαρικά, μήπως χάρηκα αλφαπίνιο. Τη βλέπω να πλώνει τη γράμμη στο iPhone. Αν ήμουνα κάρτα στο FIFA, σίγουρα θα ήμουνα icon. Δεν αφήνει πίσω ούτε σκόνη, βάζει το δάχτυλο. Την τρίβει στα ούλα, το πρωί της κάνει τα feeling ξαφνικά γλυκούλα. Κόβω και ράβω τη φάση τώρα. Ώρα με την ώρα θα περάσει πάλι μπόρα. Τους γάμους ή τη δικιά σου, σε βρισκόσουν στη φυλακή. Ποιος ο Αλφα πήγε αντί από το Αλφα στο Λάμδα και από το Λάμδα στο Φι. Και από το Φίο στο Αλφα και από το Αλφα στο Πι. Και από το Πίο στο Γιώτα. Είμαι αυτός που σας πηγαίνει γαμιώντας τόσα χρόνια. Μέσα σε ένα δίλεπτο. 3 flow ρε πουτάνες. Τα μουνιά μπερδεύονται και οι μαλάκες πάλι μπαίνουνε μαλάκες. Μέσα σε ένα δίλεπτο λέω 3 flow ρε πουτάνες. Τα μουνιά μπερδεύονται και οι μαλάκες πάλι μένουνε μαλάκες. Αϊτά, μένουνε τώρα μαλάκες. Να, λε.